Σκεφτόμουν ότι έχουμε ανάγκη μιας εσωτερικής επιμόρφωσης, η οποία δεν γινόταν με άλλον τρόπο να υλοποιηθεί και μόνο με την εμπειρία του εξωτερικού μιας χώρας, της επισκέψης μας σε μια χώρα του εξωτερικού, θα μπορούσε να μας δοθεί κάτι παραπάνω που θα βοηθούσε ουσιαστικά και τη δουλειά μας. Και εμάς σε προσωπικότητα να εξελιχθούμε, αλλά και τους ρόλους μας, τους επαγγελματικούς μας ρόλους. Μου άρεσε περισσότερο το γεγονός ότι ήταν όλη η ομάδα μαζί. Αυτοί έδιναν πολύ μεγάλη σημασία στην έννοια του σεβασμού και της εμπιστοσύνης. Εμπιστοσύνη, το οποίο διαπνέει όχι μόνο το εκπαιδευτικό σύστημα, αλλά όλη την κοινωνία τους. Από τα μικρά μέχρι τα νήπια, μέχρι τους μεγάλους. Αυτό δίνει τελείως διαφορετικές προοπτικές στην ανάπτυξη και του εκπαιδευτικού συστήματος. Ήταν μια τέλεια εμπειρία. Στην αρχή φοβόμουν. Φοβόμουν γιατί εμείς εδώ δεν χρησιμοποιούμε τις ξένες γλώσσες. Έπρεπε να πάω πίσω, να αρχίσω να ψαρεύω τα αγγλικά μου. Ήταν κάτι που με φόβησε λιγάκι στην αρχή, αλλά οκ, ήταν τέλεια. Είναι μια τέλεια εμπειρία και μπορώ να πω ότι θα έπρεπε να έχουν την τύχη όλοι οι συνάδελφοι, τουλάχιστον μία φορά στη ζωή τους να την έχουν. Θα δούνε πράγματα τα οποία πιθανώς να αλλάξουν την κοσμοθεωρία τους, την αντίληψή τους για την καθημερινότητά τους. Αυτό που μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση ήταν η ιδιαίτερη σημασία που δίνουν στο κομμάτι της αυτόνομης διαβίωσης. Όλες αυτές οι δεξιότητες που μαθαίνουν οι μαθητές, ώστε να είναι αυτόνομοι πραγματικά. Θεωρώ ότι είναι ένα πρωταρχικό μέλημα που θα πρέπει να υπάρχει σε όλα τα συστήματα εκπαίδευσης. Αυτό το κομμάτι που ανέφερα προηγουμένως για την αυτόνομη διαβίωση, νομίζω ότι ναι, πραγματικά μου άλλαξε την οπτική. Είδα πόσο όλα αυτά τα προγράμματα που είχαν τη μαγειρική, την αυτοφροντίδα, το ράψιμο, όλα αυτά τέλος πάντων, χρειάζεται ένας άνθρωπος, μου άλλαξαν την οπτική. Θεωρώ ότι είναι ένα βασικό κομμάτι ότι πρέπει να δίνεται ιδιαίτερη βαρύτητα στα πρώτα χρόνια της εκπαίδευσης. Εμένα αυτό που μου έμεινε πάρα πολύ από τη Φιλανδία ήταν μια έκφραση που είπε ένας μαθητής, I love my school. Νομίζω αυτό το έλεγε τα πάντα. Στη Φιλανδία διαπίστωσε ότι τα παιδιά δεν είχαν το άγχος και το στρες που έχουν τα παιδιά στην Ελλάδα και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι αυτή είναι μια φράση που την κράτησα και θα ήθελα πάρα πολύ να την ακούσω και στα ελληνικά σχολεία. Επιβεβαιώθηκα στην πεποίθησή μου ότι το περιβάλλον μάθησης παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Κάτι που εμείς έχουμε δώσει πολύ μικρή σημασία στην Ελλάδα. Είδα σχολεία που είχαν όμορφες γωνιές στη Φιλανδία. Το είδα και στο Βέλγιο, κυρίως όμως στη Φιλανδία. Και νομίζω ότι το περιβάλλον μάθησης είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας που δεν έχουμε γνωρίσει στην Ελλάδα. Είναι σχολεία πολύ στην Ελλάδα, σχολεία πολύ απλά, πολύ λιτά, χωρίς παροχές. Κάτι το αντίθετο είδα στην Φιλανδία και μου άρεσε πάρα πολύ και θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτό που στην Ελλάδα το έχουμε γνωρίσει. Αυτό που κρατάω από τη Φιλανδία είναι ότι ήμασταν όλοι μαζί, ήταν όλη η ομάδα του Κεδασί και αυτό ήταν έτσι για μένα πολύ σημαντικό γιατί μπορούσαμε έτσι να μοιραστούμε όλοι αυτό το βίωμα, να το φέρουμε όλοι μαζί πίσω. Από τη Φιλανδία κρατάω αυτό το κομμάτι της εμπιστοσύνης, μου έκανε πολύ εντύπωση. Εμπιστοσύνη στους θεσμούς αλλά και στους ανθρώπους, στις συνεργασίες. Και αυτό με έναν τρόπο έτσι προσπαθώ να εφαρμόσω και γυρνώντας πίσω στις συνεργασίες με τους συναδέλφους μου. Η δυνατότητα το να γνωρίζεις εκπαιδευτικά συστήματα από άλλες χώρες. Γιατί πηγαίνεις στη Φιλανδία, γνωρίσαμε πως είναι και το εκπαιδευτικό σύστημα των Ισπανών, των Γερμανών, Ιταλών, είναι μια πλούσια εμπειρία. Γνωρίζεις πάρα πολλά πράγματα σε σχέση με το πώς λειτουργούν άλλα εκπαιδευτικά συστήματα, άλλους ανθρώπους, πώς διαχειρίζονται τις συνεργασίες.
Θεωρώ ότι ήταν ένα πολύ εμπλουτιστικό κομμάτι και πραγματικά ελπίζω να δοθεί δυνατότητα και να συνεχιστεί, γιατί μέσα από αυτά που πήραμε νομίζω ότι θέλουν χρόνο να τα υλοποιήσει κανείς και να τα εφαρμόσει, αλλά είμαι σίγουρη ότι έχουν διαποτίσει τον τρόπο που λειτουργούμε όλοι μας Και που σκεφτόμαστε. και που σκεφτόμαστε τα πράγματα. Θεωρώ ότι ήταν από τις καλύτερες εμπειρίες, βιωματική, γι' αυτό άλλωστε καλύτερη, και η δυνατότητα να ζήσεις στην Ευρώπη και την εκπαίδευση μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Η Φιλανδία νομίζω ότι είναι η πιο άρτια οργανωμένη χώρα στο θέμα της εκπαίδευσης, της παιδείας, της ζωής, της καθημερινότητας των πολιτών. Η εμπιστοσύνη και η ηρεμία των πολιτών φαίνεται μέσα από μια σχέση που δίνει και παίρνει ισότιμα και έτσι οι πολίτες εμπιστεύονται το κράτος στους πολίτες, τα χρήματα δίνονται για την παιδεία και για τον πολίτη και φαίνεται αυτό μέσα από τα σχολεία, είτε κτηριακά είτε από τον τρόπο εκπαίδευσης, μέσα από την καθημερινότητα, τη ζωή, τα μέσα της κοινωνίας. Τώρα στο μετά νομίζω ότι αυτό που πρέπει να κρατήσουμε όλοι όσοι συμμετείχαμε είναι η εμπιστοσύνη και η υπευθυνότητα. Και η εμπιστοσύνη και η υπευθυνότητα και του επαγγελματία και του εκπαιδευτικού και όλων όσων βοηθάνε στο να λειτουργεί σωστά ένα σχολείο. Και αυτό το έδειξαν, το είδαμε μέσα στην καθημερινότητα τη σχολική, εμπιστοσύνη και υπευθυνότητα. Και συνεργασία. Και συνεργασία, υπάρχει ενημέρωση των γονέων, υπάρχει υποστήριξη στον πολίτη και αυτό φαίνεται μέσα από αυτά που παρέχει στον γονέα. Νομίζω ότι είναι το πιο σημαντικό έχει ζήσει επαγγελματικά και σε αυτό το χώρο που είμαι τώρα και στους προηγούμενους, γιατί πραγματικά μόνο αυτό μπορεί να ανοίξει τους ορίζοντες, το μυαλό, τον τρόπο σκέψης και είναι πραγματικά ένα σεβασμό στον εργαζόμενο να του δεις αυτή τη δυνατότητα να δει και άλλα πράγματα, να τα ακούσει, να το δει ίδιος με τα μάτια του και να τα ζήσει. Ενθουσιάστηκα και με τα δύο προγράμματα. Ένιωσα πραγματικά ότι πήρα πολύτιμη γνώση τόσο από τη Φιλανδία όσο και από την Πορτογαλία. Και αυτό που μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση ήταν η ευελιξία που έχουν τα συστήματα αυτά, ειδικά της Φιλανδίας, και η αυτονομία που διαθέτει αυτό το εκπαιδευτικό σύστημα. Είναι μια προσέγγιση, το φιλανδικό σύστημα, την οποία θα ευχόμουν κάποια στιγμή να μπορούσαμε να την υιοθετήσουμε σαν χώρα. Η εμπειρία στα σχολεία, αλλά και ο τρόπος, η κουλτούρα που έχει αυτή η χώρα σέβεται τον άνθρωπο, λειτουργεί με μεγάλη ευελιξία και έτσι κάποια πράγματα γίνονται αυτόματα, δεν χρειάζεται να γίνουν πολιτικές για να αλλάξουν τα πράγματα. Ο τρόπος που συμπεριλαμβάνουν τα παιδιά στο σχολείο, που τα αντιμετωπίζουν, που καλύπτουν τις ανάγκες τους, χωρίς να χρειάζονται εξωτερικές παρεμβάσεις, ο τρόπος που λειτουργούν τα ίδια τα σχολεία, αυτό έχω κρατήσει και με έχει ενθουσιάσει. Θεωρώ ότι ήταν η πιο σημαντική εμπειρία που μου έχει δοθεί μέσα από την πορεία μου σαν επαγγελματία στον χώρο της εκπαίδευσης αυτά τα χρόνια και άξιζε τον κόπο πραγματικά και η δουλειά που δαπανίσαμε για τη σύνταξη όλου αυτού του προγράμματος και νομίζω ότι μόνο έτσι μπορεί κάποιος να είναι ενεργός πολίτης του κόσμου και να βρίσκεται μέσα στα πράγματα, μέσα από αυτή την εμπειρία του Εράσμους. Σίγουρα θυμάμαι το φιλανδικό εκπαιδευτικό σύστημα, γενικά τα σχολεία στη Φιλανδία. Είναι εντυπωσιακό το πόσο εξοπλισμένα είναι εντυπωσιακό το πόσο ενταξιακά είναι, το πόσο παροχές δίνει το κράτος προκειμένου όλοι οι μαθητές να ευημερούν και να μπορούν να αναδείξουν τις ικανότητές τους. Ήταν νομίζω από τα καλύτερα εκπαιδευτικά συστήματα που έχω δει. Το πιο σημαντικό είναι να δεχτούμε τι μπορεί να κάνει το κάθε παιδί και αυτό να αναδείξουμε. Να αναδείξουμε τις δυνατότητες πραγματικές που έχει και το σημείο που μπορεί να φτάσει μέχρι εκεί που μπορεί να φτάσει. Λοιπόν, από τη Φιλανδία κρατάω τα μπαλάκια στις καρέκλες. Δεδομένου ότι είναι πολύ θορυβώδης η τάξη, πιστεύω είναι πολύ βοηθητικά και πολύ πρακτικό. Κρατάω το ότι οι μαθητές μπορούσαν να βγουν εκτός τάξης και να δουλέψουν μόνοι τους εξατομικευμένα και άρα πρέπει να δείξουν εμπιστοσύνη και στους Έλληνες μαθητές να το κάνουν αυτό, χωρίς να έχουν απαραίτητα παράλληλη στήριξη δίπλα.
και κρατάω και την ωραία συνεργασία έτσι που υπήρχε στους εκπαιδευτικούς. Ίσως μπορούμε να διαμορφώσουμε λίγο καλύτερα τον εργασιακό μας χώρο, να αισθανόμαστε κι εμείς λίγο πιο άνετα. Η Φιλανδία ήταν από την αρχή μέχρι το τέλος μια φοβερή εμπειρία και είναι μια εμπειρία, ας πούμε, για τον εκπαιδευτικό, νομίζω είναι εμπειρία ζωής, στο να δει και να ζήσει αυτά που θεωρητικά λένε, ας πούμε, τα βιβλία για το εκπαιδευτικό σύστημα στη Φιλανδία. Όμως πέρα από το εκπαιδευτικό σύστημα που είναι φανταστικό για μένα, είναι και η ίδια η πόλη και οι ίδιοι Φιλανδοί μία, έτσι ας πούμε, κοινότητα, μία, πώς να το πω, μία χώρα που πρέπει να ζήσει. Τη σέβομαι και ενθουσιάστηκα πάρα πολύ. Λοιπόν, από το πρώτο πρόγραμμα στη Φιλανδία, θυμάμαι περισσότερο μία διευθύντρια σχολείου που είχε μιλήσει για την εμπειρία της με θεραπευτικές μεθόδους που εφάρμοζε μέσω αλόγων στη φάρμα της, ότι παιδιά που εμφάνιζαν προβληματικές συμπεριφορές μέσα στην τάξη τα πήγαινε η ίδια στη φάρμα της και τα έβαζε να δουλεύουν με άλογα και πόσο πολύ θετικά αποτελέσματα είχε αυτό για την εκπαιδευτική διαδικασία. Τα παιδιά δουλεύοντας με τα ζώα γυρνούσαν στο σχολείο αλλαγμένα και έχει πολύ θετική επίδραση στη συμπεριφορά τους στο μέλλον. Νομίζω ότι το ταξίδι στη Φιλανδία ήταν λίγο πιο έντονο και λίγο πιο συναρπαστικό, γιατί ήταν πάρα πολύ όμορφη και η εμπειρία σε σχέση με την εκπαίδευση. Είναι μια εκπαίδευση που έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και μια εκπαίδευση που τη ζηλεύει κανείς όταν προέρχεται από άλλα εκπαιδευτικά συστήματα που δεν έχουν αυτό το βαθμό οργάνωσης όσο έχει η Φιλανδία κατά τη γνώμη μου. Το εκπαιδευτικό σύστημα έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, φροντίζει πάρα πολύ τα παιδιά. Με εντυπωσίασε το γεγονός ότι δείχνει πάρα πολύ ενδιαφέρον για την νηπιακή ηλικία και ενισχύει πάρα πολύ την ενσυναίσθηση, που αυτό βοηθά πολύ την ανάπτυξη του ανθρώπου και τους δίνει πολλά εφόδια για να είναι πολύ καλλιεργημένοι ενήλικες και να έχουν μια ποιότητα στη ζωή τους. Το βελγικό σύστημα από την άλλη έχει και αυτό ένα βαθμό οργάνωσης έτσι υψηλό, ωστόσο φαίνεται μια κοινωνία η οποία είναι πολύ κοντά στην κεντρική Ευρώπη, έχει παρόμοια χαρακτηριστικά με τα δικά μας, έχει δηλαδή προβλήματα κοινωνικά που μοιάζουν με τα δικά μας, δεν είναι, έτσι είναι παρόμοια. Έχει κάποιες διαφορές στον τρόπο που είναι οργανωμένο το βελγικό σύστημα με εμάς. Είναι ένα σύστημα ωστόσο που δίνει μια ευελιξία. Δεν νομίζω ότι μπορέσαμε να εμβαθύνουμε και να δούμε ποιες είναι οι δυσκολίες αυτού του εκπαιδευτικού συστήματος. Έχει αυτή την ιδιαιτερότητα ότι έχει επιρροές από 3 πολιτισμούς, έτσι, με κυρίαρχο τον Ολλανδικό. Μου άρεσαν πολύ οι εισηγήσεις που γίνανε στο Βέλγιο από τους εκπαιδευτές. Ήταν εισηγήσεις που, ας πούμε, για την ηγεσία που μιλήσανε, ήταν πάρα πολύ ωραίες οι προσεγγίσεις που κάνανε, ότι η ηγεσία πρέπει να είναι μια ηγεσία που να προάγει την ομαδικότητα. Μου άρεσε πολύ. Μου άρεσε πολύ άλλη μια εισήγηση που έγινε στο Βέλγιο και είχε να κάνει με το πώς προσεγγίσεις τους μαθητές που έχουν παραιτηθεί από τη μαθησιακή διεργασία. Ήταν πάρα πολύ σπουδαία, ότι εκεί πρέπει να αναπτύξεις μια σχέση που είναι και το ζητούμενο κατά τη γνώμη μου με τους μαθητές. Από το Βέλγιο κρατάω πάλι τη συνεργασία που έχουν οι εκπαιδευτικές τάξεις, που όταν κάποιοι δουλεύουν πολύ καλά μαζί προωθούν πολύ αυτή τη συνεργασία. Κρατάω και εκεί ότι σέβονται τη διαφορετικότητα και επίσης κρατάω και το γνώση ότι όταν ένας μαθητής προχωράει μπορούμε να του δώσουμε δυνατότητα να κάνει περισσότερα πράγματα και αυτό όχι μένει με βάση τον νόμο στην Ελλάδα, αλλά άτυπα μπορούμε να το κάνουμε ως εκπαιδευτικής τάξης και να του δώσουμε περισσότερη ευελιξία. Και κρατάω και έτσι το ωραίο κλίμα που υπήρχε σε όλες αυτές τις κινητικότητες και την γνωριμία που είχαμε τη δυνατότητα να γνωρίσουμε και άλλους εκπαιδευτικούς από άλλες χώρες,
που ανταλλάξαμε εμπειρίες, που μάθαμε πράγματα για τα δικά τους εκπαιδευτικά συστήματα, τους εξηγήσαμε πώς λειτουργεί στην Ελλάδα. Έτσι είδαμε διαφορές, είδαμε ομοιότητες και μας απασχολούν και σε κάποια πράγματα έχουμε ίδιους προβληματισμούς, παρόλο που εκείνοι μπορεί να είναι πιο ανεπτυγμένοι, ας πούμε, εμείς ίσως σε λίγο χειρότερη φάση, αλλά έχουμε κοινές αναζητήσεις. Από το Βέλγιο ήταν εξίσου μια ωραία εμπειρία, ήταν μικρότερη ομάδα, άλλη χώρα. Αυτό που κρατάω από το Βέλγιο μου άρεσε πολύ και μου έκανε εντύπωση έτσι αυτό το κομμάτι της ευαισθησίας στην παιδαγωγική επικοινωνία. Δηλαδή, γιατί καμιά φορά έτσι λίγο το παραβλέπουμε, πόσο σημαντική είναι η σχέση μεταξύ μαθητή και εκπαιδευτικού. Αυτό κρατά πάρα πολύ αυτό που μας είπαν ότι όλοι οι μαθητές μπορούν να μάθουν, που εγώ το παραλληλίζω και με τη δική μας δουλειά, ότι όλοι οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν. Αυτό κρατάω περισσότερο. Πήγαμε στο Βέλγιο και είδαμε ένα σχολείο το οποίο είχε διάφορους τοίχους, η τύχη δηλαδή ήταν από τζάμι και υπήρχε μια απόλυτη ησυχία και βλέπαμε, φαινόταν όλα τα παιδιά μέσα στις τάξεις να κάνουν το μάθημα και νομίζω ήταν κάτι που μου έκανε έτσι πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θα ήθελα έστω και πειραματικά να υπάρξει ένα σχολείο και να το δούμε, γιατί με βάση τα αποτελέσματα τα ερευνητικά μας είπαν εκεί ότι βελτιώθηκε πολύ η συμπεριφορά των παιδιών, η συμμετοχή στην εκπαιδευτική διαδικασία και επίσης μειώθηκαν πολύ τα επιπτώσεις bullying. Το πιο βασικό ήταν τα σεμινάρια τα οποία μας έκαναν και μάθαμε για τη διαφοροποιημένη παιδεία στο Βέλγιο, καθώς επίσης και τις διαφορετικές προοπτικές που έχουν προβάλει και την ευελιξία που προσφέρει το φλαμανδικό σύστημα. Είναι πανέμορφη η πόλη της Μπρουζ. Επισκεφθήκαμε και τις Βρυξέλλες και κάναμε και μια περιήγηση, μας έκανε ο υπεύθυνος του προγράμματος. Οπότε είδαμε την πολυπολιτισμικότητά της και πήραμε πάρα πολλά στοιχεία πέρα από το εκπαιδευτικό κομμάτι. Είδαμε και το πώς μπορεί να λειτουργούν εκεί πέρα οι μαθητές, το εκπαιδευτικό προσωπικό, τις δυνατότητες που τους προσφέρουν. Όλα. Πολύ διαφορετικό ήταν ότι δεν υπάρχει αξιολόγηση στους μαθητές, δεν υπάρχουν εξετάσεις και το γεγονός ότι έχουν την επιλογή. Υπάρχουν μάλλον οι επιλογές κατά τη διάρκεια της φοιτησής τους στα πανεπιστήμια. Αν κάτι δεν τους αρέσει, να αλλάξουν άμεσα κάποιο άλλο αντικείμενο σπουδών. Είναι η άμεση σύνδεση της φοιτησης στο Λύκειο αμέσως μετά με την επαγγελματική αποκατάσταση, που δεν υπάρχει τόσο έντονα στην Ελλάδα. Ίσως τα είπα άλλα, αλλά όχι τόσο έντονα. Βασικό επίσης είναι το κλίμα εμπιστοσύνης που υπάρχει από το Υπουργείο Παιδείας με τα σχολεία, γιατί το σχολείο είναι αυτό το οποίο αποφασίζει για το πρόγραμμα σπουδών και ο κάθε καθηγητής αντίστοιχα. Και ο περιορισμός της ύλης που προσαρμόζεται ανάλογα με τις δεξιότητες και τις δυνατότητες των μαθητών. Η πιο ωραία εμπειρία νομίζω ήταν το μάθημα με τον Βίκτορ Μάλια, τον εκπαιδευτικό του Πορτογαλία που κάναμε, που ήταν με διαδραστικό τρόπο και αφορούσε την ειδική αγωγή και τη συμπερίληψη πιο πολύ. Και ήταν μια ωραία εμπειρία. Κάτι που μου άρεσε είναι ότι τα παιδιά έχουν την ελευθερία όταν τελειώνουν το σχολείο να επιλέξουν μόνοι τους όποια σχολή θέλουν να ακολουθήσουν, το όνειρό τους και σε περίπτωση που κάτι στραβώσει στην πορεία μπορούν να αλλάξουν εύκολα και να πάνε σε μια άλλη σχολή και να βρουν τον δρόμο τους μόνοι τους. Ίσως ότι είναι πιο χαλαρή η ύλη από θέμα όγκου, οι εκπαιδευτικοί έχουν μεγαλύτερη ελευθερία να εφαρμόσουν το πλάνο τους, να πετύχουν τους στόχους, αλλά με τον δικό τους τρόπο και ανάλογα τις ανάγκες του κάθε παιδιού. Και ίσως το σύστημα με τις πανελλήνιες που δεν υπάρχουν εκεί πέρα, τις εξετάσεις στο τέλος της χρονιάς, να είναι πιο αποδοτικό για τα παιδιά. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που μου άρεσαν και θα ήθελα να μοιραστώ. Ήταν μια μοναδική πρώτα εμπειρία για μένα το να γνωρίσω τον τρόπο λειτουργίας κάποιων άλλων σχολείων, αλλά και το σύστημα εκπαίδευσής τους. Έτσι λοιπόν αυτό που μέσα μου θα μείνει, πέρα από τις καθημερινές επιμορφώσεις που είχαμε, που ήταν πολύ ενδιαφέρουσες όλες και με πολύ ωραίο τρόπο προσέγγισης, σημαντικό για μένα ήταν το ανοιχτό σχολείο. Το σχολείο εκείνο με τα τζάμια, όπου υπήρχε
ένας τρόπος επικοινωνίας από τους μέσα προς τους έξω, δηλαδή ένιωσα ότι μπορούσα να δω τα παιδιά να εργάζονται χωρίς να τα ενοχλώ και εκείνο και το ανοιχτό μυαλό με το ανοιχτό σχολείο. Τα εργαστήριά τους ήταν εργαστήρια που θα ζήλευε κάθε εκπαιδευτικός για να εργαστεί εκεί. Ήταν εκεί πέρα από την ειδικότητά μου, δηλαδή το εργαστήριο μηχανολογίας, το εργαστήριο πληροφορικής, το εργαστήριο χημίας, το εργαστήριο γεωπονίας, ήταν εργαστήρια που δεν πίστευα μπορεί να υπάρχουν σε ένα δημόσιο σχολείο και μάλιστα ένα σχολείο του αντίστοιχου γυμνασίου λυκείου του δικού μας. Όση ώρα δίδασκαν οι εκπαιδευτικοί, εκεί ως εκπαιδευόμενοι είδα κάποια πράγματα που μου άρεσαν πάρα πολύ και αυτό τα ίδια θα εφαρμόσω εγώ στην τάξη. Ήδη λοιπόν είδα την αξιολόγηση του προγράμματος στο τέλος, πώς έγινε η αξιολόγηση και έτσι λοιπόν θα εφαρμόσω και εγώ σκέφτομαι και ήδη έχω ξεκινήσει να εφαρμόζω την αξιολόγηση της ιστορίας με τον ίδιο τρόπο που εγώ παρακολούθησα. Στην Πορτογαλία δεν με ενθουσίασε ο τρόπος που αντιμετωπίζουν, συμπεριλαμβάνω όλους τους μαθητές, ακόμα και αυτούς από διαφορετικά πολιτισμικά περιβάλλοντα. Η οπτική της Πορτογαλίας που μέσα από το βίωμα ουσιαστικά αποκτήσαμε την γνώση και το θεωρητικό υπόβαθρο που μετά μας παρουσιάστηκε αργότερα. Νιώθω ότι από την Πορτογαλία έχω αποκομίσει την ικανότητα συναισθητικής προσέγγισης των πραγμάτων, ενώ από τη Φιλανδία, αυτό που έχει σαν αντίκτυπο μεγάλο η Φιλανδία, ήταν η δυναμική έτσι, και η όρεξη με την οποία γύρισα στη δουλειά και σαρωτικά θέλαμε να αλλάξουμε πολύ μαζί πολλά πράγματα για να νιώσουμε καλύτερα στο χώρο μας, στο περιβάλλον στο οποίο εργαζόμαστε. Το κομμάτι της επιμόρφωσης του σεμινάριου, αυτό που μου άρεσε περισσότερο από όλα ήταν ο βιωματικός του χαρακτήρας. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό που δεν ήταν όλο θεωρίες ή παρουσιάσεις, αλλά έπρεπε να εμπλακείς μέσα στις δραστηριότητες, να ζήσεις πράγματα, να επισκεφτείς τόπους, μέρη, σχολεία, διαφορετικές κουλτούρες, ήταν πάρα πολύ ωραίο. Και βέβαια αυτό που μου άρεσε πάρα πολύ ήταν και όλη η Πορτογαλία, και όχι όλη η Πορτογαλία, όλη η Λισαβόνα. Ήταν όλα υπέροχα. Το να είναι κανείς έτσι ανοιχτός στο να μαθαίνει καινούργια πράγματα, στο να ζει καινούργιες εμπειρίες και στο να έχεις μια υπομονή να δεις πώς μπορούν να δέσουν τα πράγματα μεταξύ τους. Δηλαδή, αυτό εγώ κατάλαβα πιο πολύ από το σεμινάριο, ότι ενώ στην αρχή λες, τώρα σου γιατί πρέπει να δω αυτό το διαφορετικό πολιτισμό, τώρα εγώ γιατί πρέπει να δω, ξέρω εγώ, αυτό το συγκεκριμένο πράγμα που κάνει συγκεκριμένη θρησκευτική κοινότητα και στο τέλος δέσαν όλα πάρα πολύ. Δηλαδή, πρέπει να έχεις λίγο υπομονή για να δεις πως όλη αυτή η πληροφορία χτίζεται σε λεφτά πάνω στο άλλο και τελικά σου κάνει νόημα και καταλαβαίνεις ότι ναι, αυτό έχει σημασία τελικά. Γι' αυτό γίνεται. Γνωρίσαμε και άλλους ανθρώπους και ήταν πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να συνεχίζουμε να έχουμε μια γέφυρα επικοινωνίας, να ανταλλάσσουμε απόψεις, να βλέπουμε τι κάνουν αυτοί, τι μεταφέραν αυτοί και τι υλοποιήσανε στα δικά τους τα σχολεία. Πώς σκέφτονται. Ναι, έχει τεράστιο επίσης ενδιαφέρον. Βέβαια. Και από όσες πιο πολλές χώρες, τόσο πιο ενδιαφέρον θα έχει. Γενικά πιστεύω ότι τα ταξίδια σε αλλάζουν σαν άνθρωπο και γι' αυτό λένε συχνά ότι δεν γυρνάς ποτέ πίσω ο ίδιος και νομίζω αυτό συνέβη και με όλους μας. Ήταν πολύ δυνατές εμπειρίες. Αυτό που κρατάω εγώ είναι και τα κοινά σημεία που υπάρχουν στα εκπαιδευτικά συστήματα με τα οποία ήρθαμε σε επαφή σε σχέση με την δικιά μας εκπαιδευτική πραγματικότητα στην Ελλάδα, αλλά και όλα αυτά που ήταν τόσο διαφορετικά και που θα μπορούσαμε με κάποιο τρόπο να τα ενσωματώσουμε και εμείς στην καθημερινή μας πρακτική και αυτό προσπαθούμε να κάνουμε από εδώ και πέρα. Πιστεύω ότι σε όλο μου τον επαγγελματικό βίο ότι δεν μου είχε δοθεί ποτέ η δυνατότητα να συμμετάσχω σε τόσο έτσι δημιουργικά και ποιηματικά προγράμματα που συνδύαζαν πάρα πολλά στοιχεία, δηλαδή το να έρθει σε επαφή με μια διαφορετική κουλτούρα όπως εκφράζεται μέσα από την εκπαιδευτική πραγματικότητα στα συστήματα αυτά, ότι ήταν πάρα πολύ σημαντικά για όλους όσοι συμμετείχαν και προσωπικά για μένα, ότι μας άλλαξαν την οπτική που βλέπουμε τα πράγματα, μας έκαναν καλύτερους επαγγελματίες και ανθρώπους, θεωρώ. Είδαμε διαφορετικές όψεις του ίδιου νομίσματος μέσα από τα διαφορετικά εκπαιδευτικά συστήματα με τα οποία ήρθαμε σε επαφή και ότι μας έκαναν να θέλουμε να συμμετέχουμε πιο συστηματικά σε ανάλογα προγράμματα
για να μπορέσουμε έτσι να είμαστε πιο κινητοποιημένοι στην δουλειά μας και πιο δημιουργικοί στην καθημερινότητά μας. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε, Μάρθη.